Καλημέρα, είμαι ο Θεοδόρης Τρόπουλος και μαζί με τη σάλτσα οικοτεχνίας Πορτοκαλίδη είμαστε σήμερα στο θέμα και πάμε να μαγειρέψουμε μαζί του. Σήμερα θα κάνουμε ένα σπετσοφάι με βουβαλίσια λουκάνικα. Ζητάμε το σκεύος μας, προσθέτουμε ηλιέλαιο, τα βουβαλίσια λουκάνικα και σοτάρουμε μέχρι να πάρουν ωραίο χρώμα, όχι όμως να μαγειρευτούν τελείως. Αφαιρούμε τα λουκάνικα και προσθέτουμε τις πιπεριές και το κρεμμύδι. Λίγο ελαιόλαδο και ανακατεύουμε. Συνεχώς για να μην καούν. Προσθέτουμε τη σάλτσα ντομάτας και συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Θα προσθέσουμε λίγο νερό για να βοηθήσουμε τα λαχανικά μας να ζεστούν. Θα προσθέσουμε και μία σκελίδα σκόρδα, αλάτι, λίγο πιπέρι και θα μαγειρέψουμε μέχρι να μαλακώσουν. Στη συνέχεια προσθέτουμε ξανά τα λουκάνικα μέσα στο σκεύος και συνεχίζουμε το μαγείρεμα μέχρι να γίνουν τα λουκάνικα. Προσθέτουμε λίγο γλυκό μπούκοβο ή αν θέλουμε καυτερό και καπνιστή πάπρικα.